Γεια σας, είμαστε σε άλλη μια μαγευτική εκπομπή, η ώρα του φιλάθλου. Έχουμε καιρό να κάνουμε. Δίπλα μου έχω 3 ταγάρια. Ένας ο Κώστας, πες μια καλησπέρα Κώστα. Γεια σας. 2 το μεγάλο μας το φίδι ο Άλεξ. Καλησπέρα σας και από μένα. Και 3 η κορυφή της εκπομπής, ο δυνατός μας παρουσιαστής